Επεισόδιο Αβιάνκα νούμερο 1453. Βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο της Μπογοτά. Έχουμε παραδώσει τις βαλίτσες μας για μια πτήση η οποία από ό,τι φαίνεται είναι αύριο. Γι' αυτό δεν μας άφηνε το σύστημα να περάσουμε και να παραδώσουμε τις βαλίτσες. Μάλλον τις βαλίτσες μας τις παραδώσουμε στο ΚΙΣΕ. Έχω χάσει το μυαλό μου. Λοιπόν, παραδώσαμε τις βαλίτσες μας στο ΚΙΣΕ, νομίζοντας ότι πετάμε σε 1-2 ώρες. Αλλά τελικά τι έγινε? Η Αβιάνκα μας είχε ακυρώσει τις πτήσεις και μας είχε βάλει σε νέες πτήσεις και μας είχε βάλει σε μια νέα πτήση να φτάσουμε Μπογοτά σήμερα και μια άλλη δεύτερη πτήση αύριο για να πετάξουμε Βραζιλία. Απλώς δεν μας το είπε. Τι έγινε, παιδιά? Δεν έχει πτήσεις για Βραζιλία κάθε μέρα, έχει μόνο κάποιες συγκεκριμένες μέρες την εβδομάδα. Και αυτό που έγινε πρακτικά είναι ότι δεν μπορούσαν να μας βάλουν στην άλλη πτήση για Βραζιλία γιατί δεν υπάρχει σήμερα αυτή η πτήση. Αλλά αρχικά μας είχαν βάλει στις 2 πτήσεις συνεχόμενα αύριο. Δηλαδή θα πετούσαμε εδώ και στη συνέχεια θα πετούσαμε για Βραζιλία, για Μπελέν κανονικά. Και τι έγινε? Μας αλλάξαν την πτήση, δεν ξέρω γιατί, από αύριο σήμερα, την πρώτη. Και μετά μας αλλάξαν και τη δεύτερη. Απλώς εγώ δεν αντιλήφθηκα ότι η δεύτερη παρέμεινε για αύριο και όχι για σήμερα. Δηλαδή πραγματικά είναι ένα τρελέτσι. Μας βάλανε σε άλλο ξενοδοχείο εδώ στην Μπογοτά. Δηλαδή μας βγάλανε από ξενοδοχείο εκεί πέρα στο Fort Lauderdale που ήμασταν. Μας βάλανε σε μια πτήση για την Μπογοτά και μας βάζουν σε άλλο ξενοδοχείο εδώ για να πετάξουμε αύριο στη Βραζιλία αύριο το βράδυ. Τρελό, δεν ξέρω τι να πω. Μας πληρώσαν και κάποια λεφτά για το ταξί. Είναι ένα τετράστρο ξενοδοχείο, πάλι τετράστρο, εδώ κοντά στο αεροδρόμιο, 15 λεπτάκια. Θα πάρουμε σε λίγο δηλαδή Uber να πάμε. Θυμάσαι αυτό το μέρος που ήρθαν τις προάλλες? Το θυμάμαι. Ναι. Αφήσουμε τις βαλίτσες μας για να πάμε. Λοιπόν, εδώ αφήνεις βαλίτσες. Ναι, είχαμε έρθει τις προάλλες και τις είχαμε αφήσει. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι εδώ. Νομίζω ότι είναι κάπου αλλού που έχουν αφήσει τις βαλίτσες. Οι δικές μας δεν είναι εδώ αυτή. Εμάς θα είναι κάπου αλλού. Εμάς είναι στην Αβιάνκα. Εν τω μεταξύ, αυτοί δεν το πήραν χαμπάρι. Κάπως. Τους δίνουμε διαβατήρια, τους δίνουμε boarding pass τέτοια. Βασικά μας τα εκτύπωσαν και όλα στα boarding pass. Τα έχουμε εκτυπωμένα, έχουμε κάνει check-in, έχουμε παραδώσει και τις βαλίτσες μας. Και άμα θέλουμε, λέει, μπορούμε να τις παραλάβουμε και αύριο. Αυτές οι βαλίτσες δηλαδή πήγανε δεν ξέρω, να μπουν στο αεροπλάνο, φαντάζομαι. Σε κάποιο αεροπλάνο. Δεν υπάρχει αεροπλάνο πάει Βραζιλία. Πήγανε και μείνανε σε μια αποδίκη. Καλά, δηλαδή γίνεται να παραδώσεις τις βαλίτσες σου μία μέρα πριν. Πρώτη φορά το ακούω. Πάντως πραγματικά ζεις και μαθαίνεις. Δεν μας έχουν ξανατύχει τόσο μεγάλες αναποδιές. Από ό,τι φαίνεται είναι και άλλοι πολλοί άνθρωποι με προβλήματα με την Αβιάνκα αυτή τη στιγμή. Έχουν ακυρωθεί πολλές πτήσεις, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Αλλά τουλάχιστον εξηγήθηκε η Αβιάνκα όσον αφορά τις πληρωμές. Γιατί κατά τα άλλα, αλλού γίνεται κομφούζιο. Τουλάχιστον εξηγήθηκε και μας βάζει σε ξενοδοχείο. Μας πληρώνει για το μεσημεριανό, βραδινό, πρωινό. Είναι ταλαιπωρία, αλλά πληρώνει. Και πού να μην τις κλείσεις και την πτήση κατά τη διάρκεια του ρεπό σου. Ναι. Γιατί αύριο δεν είναι ρεπό πλέον. Ναι. Το καλό είναι ότι αύριο, επειδή είναι η πτήση το βράδυ, εγώ θα κάνω κανονικά τα μαθήματά μου κατά τη διάρκεια της ημέρας και μετά θα πετάξουμε το βράδυ. Και όλα οκ. Εκτός δωματίου. Εκτός δωματίου όμως, γιατί θα μας πετάξουν έξω. Γιατί ουσιαστικά το πρόβλημα είναι. Νομίζω εδώ είμαστε. Ναι, εδώ είμαστε. Ναι, το θέμα είναι ότι πρέπει να κάνουμε check-out στις 12 το μεσημέρι και έτσι, ή πιο νωρίς, μπορεί και 11 το πρωί. Και έτσι μετά στη συνέχεια εμείς θα πρέπει να βρούμε ένα χώρο για να κάνουμε τα μαθήματά μου. Γιατί σε αυτό το ξενοδοχείο φαντάζομαι ότι θα πληρώνεις πάλι ένα ποσό σεβαστό, ας πούμε. Και εμείς τώρα να βάζουμε από την τσέπη μας. Εδώ μεταξύ έχουμε πληρωμένο σπίτι στη Βραζιλία. Το έχουμε κλείσει πολύ καιρό. Το οποίο χάνεται, ναι. Ναι, μας βάζουν αυτοί από εδώ, μας βάζουν από εκεί. Έχουμε κλείσει ένα σπίτι στη Βραζιλία το οποίο προφανώς δεν μπορούμε να πάρουμε τα λεφτά μας πίσω για το σπίτι. Τέλος πάντων, θα βρούμε μια εναλλακτική, είτε θα τους ζητήσουμε να μας βάλουν σε ένα χώρο, να με βάλουν σε ένα χώρο που μπορώ να κάνω τη δουλειά μου, τα μαθήματά μου, γιατί χρειάζομαι και ησυχία. Μικρόφωνο, λάμπα, ιστορίες. Και εναλλακτικά θα πρέπει να βρω ένα άλλο μέρος, είτε να κλείσω ένα χώρο κάπου προσωρινά, ένα coworking space, ή θα δούμε κάτι, θα βρούμε μια λύση.